4 crime βιβλία με κόκκινα εξώφυλλα. Και δεν θα μπορούσα να ξεκινήσω με άλλο πέρα από τον οδηγό αφώνων για καλά κορίτσια, μια young adult μυστηρίου σειρά. Τι έχουμε όμως εδώ? Έχουμε έρευνα, έχουμε συνεντεύξεις και να μιλάμε για μια τριλογία, τα οποία και τα τρία έχουν κυκλοφορήσει. Συνεχίζουμε με τον Δημιουργό των Αγγέλων. Ένα βιβλίο, αλήθεια είναι, που δεν κατάφερα να το ολοκληρώσω. Το έχω αφήσει κάπου στη μέση, καθώς κάπως έχανα τη συγκέντρωσή μου. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι έχει μια πάρα πολύ ωραία υπόθεση. Ελπίζω να του δώσω κάποια στιγμή μια δεύτερη ευκαιρία. Τα Φλεγόμενα Κορίτσια από την άλλη, τα διάβασα πρόσφατα και τα αγαπώ, όπως και γενικά τη συγγραφέα, η αλήθεια είναι. Μου αρέσει πάρα πολύ η ικανότητά της να συνδυάζει το creepy στοιχείο μαζί με black humor. Πάρα πολύ έξυπνη γραφή, πραγματικά δεν το έχω συναντήσει αλλού. Μου άρεσε πάρα πολύ και λίγο να το προτείνω. Πέτρα Ψαλίδη Χαρτί από την άλλη, έχουμε Σκοτία, έχουμε ένα ζευγάρι με μυστικά. Είναι ένα βιβλίο που ήδη διαβαστεί και στη Λέσχη Φων